έκτακτο το σημερινό το live. Νομίζω ότι από ό,τι βλέπετε στον χάρτη έχετε ήδη καταλάβει πού θα μεταφερθούμε. Ένα πραγματικά απίστευτο και σπάνιο, ίσως ανεπανάληπτο ελληνικό, έχει σημασία, ελληνικό έβριμα έγινε στην χώρα του Τατζικιστάν. Για όσους δεν το ξέρετε, το Τατζικιστάν, θα μικρύνω λιγάκι τον εαυτό μου για να καταλάβετε πού βρισκόμαστε. Δείτε εδώ πέρα: Ιράν, Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, Κυργιστάν, Τατζικιστάν, Πακιστάν, Αφγανιστάν και Κίνα πιο μέσα. Είναι απίστευτο το έβριμα. Είναι απίστευτο επίσης το πόσο μέσα στην Ασία, στα βάθη της, είχε προχωρήσει το βασίλειο της Βακτριανής μετά από τον Μέγα Αλέξανδρο, και θα σας δείξω σε λιγάκι ποιο είναι το σημερινό το έβριμα, το οποίο το βρήκα και σε ελληνική εφημερίδα, καθώς επίσης και στους Greek City Times, η οποία είναι μια διαδικτυακή πλατφόρμα ενημέρωσης. Φυσικά, επειδή έχω πάρει από τους Greek City Times το άρθρο σχεδόν ολόκληρο, παιδιά, το βάζω κάτω στην περιγραφή για να μπείτε να το διαβάσετε αν θέλετε και στα αγγλικά. Εγώ έκανα την μετάφραση και θα σας μεταφέρω σήμερα αυτούσιο ποιο είναι αυτό το έβριμα. Σε κάθε περίπτωση, οι αρχαιολόγοι ανά τον κόσμο δηλώνουν καταεντυπωσιασμένοι για αυτό το έβριμα, το οποίο θα σας το δείξω σε λιγάκι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι το πρώτο έβριμα, το οποίο έχει για μένα ίσως λιγότερη σημασία. Είναι το πρώτο έβριμα. Αποτελείται από διάφορους χαρακτήρες, όπως θα δούμε, οι οποίοι δεν φαίνονται να μοιάζουν με ελληνικά, και αυτό διότι πολύ πιθανόν να είναι γραμμένο σε κάποια μορφή γλώσσας της Σογδιανής ή κάποια αρχαία γλώσσα, ενδεχομένως που είναι συγγενής με τα Ιρανικά. Έτσι, αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο έβριμα όμως, το οποίο έχει πολύ πιο μεγαλύτερη σημασία, είναι όχι αυτό, είναι αυτό εδώ, παιδιά. Θα φτάσουμε στον κύριο σε λίγο, τον οποίο είδαμε προηγουμένως. Αυτό είναι το έβριμα το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορική, αρχαιολογική σημασία και είναι ανεπανάληπτο, και αυτό διότι, όπως παρατηρείτε, είναι ίσως από τα μοναδικά τα οποία ναι μεν είναι γραμμένο στη γλώσσα της Σογδιανής, αλλά οι χαρακτήρες του είναι ελληνικοί. Είναι, νομίζω, από τα ελάχιστα, αν όχι το πρώτο παγκόσμιο έβριμα που βρίσκεται. Δυστυχώς έγιναν πάρα πολλοί πόλεμοι σε εκείνη την περιοχή, όπως γνωρίζετε, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να μάθουμε την ιστορία αυτής της της επιγραφής και πώς έφτασαν τόσο μακριά οι αρχαίοι Έλληνες, συγκεκριμένα στο Τατζικιστάν, που είναι για μένα τρομερό, έτσι. Πρόσφατα λοιπόν επικράτησε μεγάλος ενθουσιασμός όταν μια άγνωστη επιγραφή σε γραφή που συνδέεται με την ελληνική, αλλά μέχρι στιγμής μη αποκρυπτογραφημένη, ανακαλύφθηκε ψηλά στα βουνά του δυτικού Τατζικιστάν. Η επιγραφή αυτή που αναφέρει το άρθρο είναι αυτή εδώ. Έχει σχέση λοιπόν, αλλά δεν μπορούν να καταλάβουν και να την αποκρυπτογραφήσουν τι ακριβώς σημαίνει. Έτσι, προχωράω λοιπόν παρακάτω. Ένα λεπτό. Η ανακάλυψη αυτή έγινε από τον Σανγκίνοφ Χαϊτάλη, θα σας το δείξω σε λίγο, κάτοικο του χωριού Σολ στην περιοχή Χισόρ Σανγκίνοφ, ο οποίος ανέφερε το έβριμά του στις τοπικές αρχές. Μπράβο στον άνθρωπο, καταρχάς να πούμε, που παρόλο που το Τατζικιστάν είναι μια πάρα πολύ φτωχή χώρα, έτσι, πάρα πολύ φτωχή χώρα, θα μπορούσε άνετα να το χρησιμοποιήσει και να κάνει αρχαιοκαπηλεία. Εν τούτης, αποφάσισε να καλέσει τις αρχές και να το παραδώσει. Ενώ εδώ στην Ελλάδα, που δεν νομίζω οι κάτοικοι να είναι φτωχότεροι από τους κατοίκους του Τατζικιστάν, μην τρελαθούμε, υπάρχει το φαινόμενο της αρχαιοκαπηλείας σε τεράστιο βαθμό, δυστυχώς. Μπράβο λοιπόν στον άνθρωπο. Θα σας δείξω σε λίγο και την φωτογραφία του κυρίου Σανγκίνοφ Χαϊτάλη. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος κατοικεί στο χωριό Σολ, όπως σας είπα, στην περιοχή Χισόρ Σανγκίνοφ. Η επιγραφή συγκεκριμένη βρίσκεται σε ένα φαράγγι του ποταμού Άλμωση ή Αλμόση, σε ένα μέρος γνωστό ως Κοτζά Μαφράζ, έτσι λέγεται. Σε ύψος 3.000 μέτρων, που είχαν φτάσει οι άνθρωποι,
Οι αρχαιολόγοι βρήκαν μια πυραμιδική προεξοχή βράχου με 3 γραμμές επιγραφής αποτελούμενη από 23 μεμονωμένα γράμματα. Υπήρχαν περισσότερα, αλλά οι σεισμοί τα είχαν κρεμίσει, αν και βρέθηκαν επίσης κάποια θραύσματα συμπεριλαμβανομένου ενός με 36 γράμματα σκαλισμένα σε αυτό. Θα το δούμε σε λίγο. Τα γράμματα στην πρώτη επιγραφή δεν έχουν ακόμα αποκρυπτογραφηθεί, αλλά είναι παρόμοια με μια επιγραφή που βρέθηκε στο Ντάστι Ναβούρ κοντά στο Γκάζνι στο Αφγανιστάν. Όπως καταλαβαίνετε, η επιρροή των Ελλήνων δεν είχε φτάσει μόνο απλά μακριά, έτσι. Αν το καλοσκεφτεί κανείς, και υψομετρικά είναι φοβερό αυτό. Δηλαδή δεν είχαν επηρεάσει μόνο τους πληθυσμούς εκεί πέρα, ας πούμε, σε διάφορα σημεία της Ασίας, ωραία, αλλά ακόμα και στα οροπέδια και ψηλά. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, γιατί συνήθως στα οροπέδια ο κόσμος είναι αμόρφωτος και αγράμματος. Όμως εδώ βλέπουμε ότι αυτή η επιγραφή έχει γίνει σε βράχο στα 3.000 μέτρα. Γνώμη μου, καταπληκτικό. Λοιπόν, το κείμενο στον δεύτερο λίθο είναι γραμμένο με βακτριανικά, αλλά με ελληνικά γράμματα. Ελληνικά γράμματα. Είναι αυτό που σας είχα δείξει προηγουμένως. Αυτό εδώ. Ωραία. Στη γλώσσα λοιπόν της Βακτριανής, αλλά με ελληνικά γράμματα. Έχει μεταφραστεί και μπόρεσαν να καταλάβουν τι σημαίνει. Έχει λοιπόν πάνω μια επιγραφή που γράφει: αυτός είναι εκεί χάνεται το κείμενο, του βασιλιά των βασιλιάδων, βήμα τάκτου. Αυτός είναι τελίτσες, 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 του βασιλιά των βασιλιάδων, βήμα τάκτου. Ποιος είναι ο βήμα τάκτου? Ο βήμα τάκτου ήταν γιος του Κουτζούλη Κατφίζ, σύμφωνα με το άρθρο, του ιδρυτή του βασιλείου των Κουσάν, ο οποίος κυβέρνησε περίπου το 89 με 90 μετά Χριστόν. Ενώ σύμφωνα με τον Μπομπομουλόεφ Μπομπομούλο, ο οποίος είναι από το Ινστιτούτο Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Εθνογραφίας της Εθνικής Ακαδημίας Επιστημών στο Τατζικιστάν, η ανακάλυψη νέων επιγραφών στο Φαράγγι Αλμόσι αναπληρώνει τον αρχαιολογικό χάρτη του Τατζικιστάν με νέα μνημεία. Και εγώ θα προσθέσω, κύριε Μπομπομουλόεφ, όχι μόνο τον δικό σας χάρτη, αλλά ευτυχώς, και να είναι καλά ο άνθρωπος που βρήκε το έβριμα και το παρέδωσε, και τον ελληνικό χάρτη τον εμπλουτίζετε, και να είστε καλά. Μαζί λοιπόν με τις διάσημες επιγραφές που ανακαλύφθηκαν από το Σούρχ Κοτάλ και το Ραμπατάκ στο Αφγανιστάν, είναι παγκόσμιας σημασίας, αναφέρει ο άνθρωπος, και λέει ότι τον επόμενο χρόνο μια επιστημονική αποστολή θα συνεχίσει να μελετάει τη θέση της επιγραφής, όπου υπάρχει ένα μεγάλο νεκροταφείο. Θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ αν εκεί θα υπάρξουν ελληνικά ευρήματα. Εγώ φυσικά θα τα παρακολουθώ όλα και θα σας ενημερώσω φυσικά αν προκύψουν νεότερα στοιχεία. Και επίσης λέει θα προσπαθήσει να συναρμολογήσει εκ νέου τους πεσμένους βράχους για να βοηθήσει στην αναδημιουργία ολόκληρου του κειμένου. Αυτό πολύ πιθανόν θα γίνει για να μπορέσουν να βγάλουν άκρη και με την επιγραφή που σας είπα προηγουμένως, η οποία είναι αυτή εδώ, με συγχωρείτε, αυτή εδώ, η οποία δεν μπορούν μέχρι στιγμής να την αποκρυπτογραφήσουν. Έτσι, δείτε λίγο και αυτό εδώ. Αυτός είναι ο κύριος Σαγκίνοφ Χαϊτάλη. Να δω λίγο αν μπορέσω εγώ να γίνω πιο μικρός για να τον τιμήσουμε. Εδώ, και αυτή είναι η επιγραφή. Μπράβο στον άνθρωπο, έτσι, και αυτό αλλά και το άλλο που σας έδειξα προηγουμένως, το έβριμα. Το άλλο τουλάχιστον μπορούσε σίγουρα να το πάρει και να το πουλήσει στη μαύρη αγορά. Αυτό εδώ πέρα λίγο δύσκολο, θα έπρεπε να κόψει τον βράχο όπως βλέπετε, και εντάξει, δεν νομίζω να έχει κάποιο νόημα. Ο άνθρωπος όμως προφανώς και δεν είναι τέτοιας ιδεολογίας και τέτοιας νοοτροπίας. Όλο και κάτι θα μπορούσε να σκεφτεί και αυτός και οι αρχαιολόγοι προκειμένου να εξαφανίσουν το έβριμα. Εν τούτης όμως δεν έγινε κάτι τέτοιο και βλέπουμε ακόμα ένα έβριμα, ιδίως όμως αυτό το οποίο συνδέεται με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Πάντως εγώ μένω άφωνος και έχω να πω συγχαρητήρια στον άνθρωπο και πάλι που το παρέδωσε στις αρχές και που μπορέσαμε να μάθουμε ακόμα
κάτι, δηλαδή μπορέσαμε να συμπληρώσουμε ακόμα ένα puzzle για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και ιδίως για το βασίλειο της Βακτριανής. Επίσης να σας πω ότι συνήθως βρίσκουμε κι άλλα πολλά ευρήματα ελληνικά, όπως για παράδειγμα αυτό εδώ, το οποίο είναι νόμισμα του Δημητρίου του πρώτου της Βακτριανής. Συνήθως εκεί πέρα έτσι τους απεικονίζουν και με σαν προβοσκίδα, δεν ξέρω αν το βλέπετε εκεί, ελέφαντα. Εν πάση περιπτώσει βρίσκουμε συνήθως πάρα πολλά νομίσματα με Έλληνες βασιλείς και φυσικά πιο μέσα υπάρχει, όχι πιο μέσα, πιο πίσω νομίζω στο Αφγανιστάν υπάρχει και η Αλεξάνδρεια. Θα θυμόσαστε, είχα κάνει ένα βίντεο όπου και εκεί, νομίζω λέγεται η Αλεξάνδρεια της Όξουμ, κάπως έτσι αν θυμάμαι καλά, ίσως είναι λίγο διαφορετική η προφορά της πόλης, όπου και εκεί πέρα βρέθηκαν ελληνικές επιγραφές. Και εκεί φυσικά εκεί πέρα υπάρχει ένα ολόκληρο βασίλειο το οποίο είναι θαμμένο κάτω από την έρημο, όπου βρίσκουμε πάρα πολλά αρχαιολογικά ευρήματα, υπάρχουν οικείονες, υπάρχουν νομίσματα, υπάρχουν επιγραφές, υπάρχουν δηλαδή στήλες, βρίσκεις τα πάντα εκεί και είναι απορίας άξιων πως δεν έχει γίνει η Εσχάτη. Μπράβο, πολύ σωστός ο Βασίλης ο Δημητρίου, μπράβο Βασίλη. Αλεξάνδρεια η Εσχάτη, γιατί βρισκόταν κυριολεκτικά στα πέρατα της γης. Τι άλλο να πούμε παιδιά, είναι πραγματικά εντυπωσιακό το πόσα ευρήματα σκάνε μύτη παγκοσμίως ελληνικού ενδιαφέροντος. Εγώ βέβαια είμαι σίγουρος ότι αν είχε γίνει σωστή δουλειά από τη δεκαετία του 50-60, έτσι, θα είχαμε βρει σίγουρα αρχαία ελληνικά ευρήματα και στην Νότια και Λατινική Αμερική, και δεν αναφέρομαι σε 1, 2, 3, αναφέρομαι σε περισσότερα. Είμαι σίγουρος ότι τα βρήκαν οι φίλοι μας εκεί, οι φίλοι μας οι Άγγλοι, οι Αμερικάνοι, και τα εξαφάνισαν για να μπορέσουν φυσικά να δικαιολογήσουν το δικό τους αφήγημα, τους Ινδοευρωπαίους και όλες αυτές τις κοτσάνες τις οποίες έχουν αναφέρει έτσι κατά καιρούς. Λοιπόν, νομίζω αυτά για σήμερα. Κάπου εδώ έφτασε το βίντεο στο τέλος του. Να μην σας ταλαιπωρήσω άλλο. Κάντε ένα like αν το βίντεο σας άρεσε. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το like σας που το δίνετε. Οπότε like αν το βίντεο σας άρεσε. Συνεχίστε να παρακολουθείτε και άλλα βίντεο στο κανάλι της Θετικής Ντοπαμίνης και θα τα πούμε τις επόμενες ημέρες. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.